Γεια σε όλους! Σε αυτό το βίντεο θα σας καθοδηγήσω στο άνοιγμα λογαριασμού στο Binance Cryptocurrency Exchange. Το Binance είναι η νούμερο 1 ανταλλαγή στον κόσμο στη βιομηχανία των κρυπτο. Αποδεικνύει την ηγετική του θέση με περισσότερους από 228 εκατομμύρια χρήστες. Το Binance Crypto αγοράς μπορούν να χρησιμοποιήσουν την Binance σε κινητές συσκευές κατεβάζοντας την εφαρμογή του Exchange. Ας προχωρήσουμε στο κύριο θέμα του βίντεο. Το να εγγραφείτε για ένα λογαριασμό στο Binance. Εισάγετε τη δηλωμένη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σας. Κάντε κλικ στο επόμενο. Η Binance θα σας ζητήσει να επιβεβαιώσετε ότι δεν είστε ρομπότ. Ο επόμενος κωδικός 6 ψηφίων θα σταλεί στη διεύθυνση email. Ελέγξτε το email σας για να κάνουν καφέ. Επικολλήστε τον κωδικό επαλήθευσης στο κενό πεδίο. Ορίστε κωδικό πρόσβασης. Γέτσετε προσκλήσεις της σημείωσης για να μπορέσετε να δημιουργήσετε τον πιο ασφαλή κωδικό πρόσβασης. Για να αξιοποιήσετε στο έπακρο το όφελος νέου χρήστη στο Binance, κατά την εγγραφή σας χρησιμοποιήστε τον κωδικό παραπομπής OCXGW. Πρέπει να κάνετε Η Binance θα σας ζητήσει να επαληθεύσετε την ταυτότητά σας επιτυχώς κατά το άνοιγμα του λογαριασμού σας. Passer des Stets wenn Sie sem your grading sheet. Επιλέξτε τον τύπο εγγράφου που θα χρησιμοποιηθεί για την επαλήθευση των πληροφοριών σας και κάντε κλικ για να συνεχίσετε. Συμπληρώστε πλήρως τις πληροφορίες. Στη συνέχεια, θα πρέπει να ανεβάσετε μια φωτογραφία του εγγράφου επαλήθευσης. Αυτό είναι όλο. Αν επαληθεύσετε την ταυτότητά σας εντός 14 ημερών από το άνοιγμα του λογαριασμού σας, η Binance θα σας δώσει ένα κουπόνι 20 USDT για τέλη συναλλαγών. Επιπλέον, αν καταθέσετε 10 USDT στο λογαριασμό σας, θα λάβετε επιπλέον 30 USDT.